Καταλάβαμε. 9 τα κόρνερ για την Leverkusen, 5 για την Hoffenheim. Στο 70, κεφαλιά 2-0. Στέφαν Κίσλινγκ. Η μπάλα στα δίχτυα και στο 70 η Leverkusen κάνει το 2-0. Εδώ και πάλι δείτε, η μπάλα περνάει δεξιά από το δοκάρι της εστίας. Έχει μία τρύπα εκεί πέρα τα δίχτυα και μπαίνει μέσα στην εστία του Κάστελς. Ο Κίσλινγκ δεν έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Έχει δει ότι η μπάλα έχει βγει εκτός, πανηγυρίζει. Το γκολ μετράει. Δεν έπρεπε να μετρήσει ποτέ. Εδώ, βλέπετε. Τώρα έρχεται ο Φίλιξ Μπριχ εκεί. Τώρα προσπαθεί να καταλάβει και ο Φίλιξ Μπριχ τι ακριβώς έχει συμβεί. Βλέπουμε και πάλι μία ακόμα φορά. Εκεί φαίνεται το Κίσλινγκ. Εμφανέστατα περνάει. Με το replay βέβαια το καταλάβαμε και εμείς, γιατί νωρίτερα πανηγυρίζαμε. Όχι για το 2-0, αλλά για τον γκολ το οποίο σημειώθηκε. Και δείτε εδώ, αν είναι δυνατόν, τόσα σημεία έχει η εστία και η μπάλα περνάει.